slick talker since a jet. Wintertime, all the time, ooh. Yeah. Look at the way that I move. Swag. Disrespectful and I'm rude. Okay. I had cocaine in the school. Winter one hell of a kid. I am. Smoking gas, juggling mid. I'm lit. What you doing? I done did. I swear. Slick talker since a jet. Finesse. I know that this what they want. Facts. Run up some money, I'm gone. Γεια σας ομορφόπεδα, αυτό το βίντεο θα είναι μια μικρή ανακοίνωση. Σε λίγες μέρες θα βγει ο Gr24 από ό,τι γνωρίζετε και ήδη έχω βρει ομάδα και έχω ετοιμάσει ομάδα και θα έχετε σχεδόν καθημερινό content αν γίνεται, επειδή τώρα έχω ένα θέμα με το internet. Και τέλος πάντων εγώ θα κάνω recording daily, αλλά το θέμα είναι ότι δεν ξέρω αν θα μπορεί να ανεβεί το content λόγω για το internet, επειδή πρέπει να φανταστείτε κάνω edit ένα τετραωρά και τα λοιπά και μετά είναι το rendering και όλα αυτά που παίρνει χρόνο. Και θέμα είναι ότι τώρα έχω και θέμα με το ίντερνετ και δεν ξέρω τι θα γίνει με, με τη Wind, γι' αυτό έχω ένα θέμα. Θα έρθει αύριο ειδικός να δει τι θα γίνει με το ίντερνετ. Να, τώρα ακριβώς μόλις μου λύσει το ίντερνετ, δείτε τώρα κολλάω. Τέλος πάντων. Και εν τω μεταξύ τώρα παίζω Rocket League από ό,τι βλέπετε. Είμαι Gold 2, αλλά στα άλλα μου με Diamond. Τέλος πάντων. Και απλά είναι μια ανακοίνωση επειδή θέλω να σας πω ότι ναι, θα αρχίσει ξανά το Hero Zero Content, θα είναι daily, καλύτερη ποιότητα. Θα προσπαθήσω να είναι καλύτερο από ό,τι πριν. Να σου πω την αλήθεια, όταν έκανα Hero Zero Content στο GR22, ναι, στο GR22, δεν έχω και την ιδιαίτερη πολύ εμπειρία στο Χούζου Content. Δηλαδή, δεν ήξερα ακριβώς τι να κάνω και όλα αυτά, πώς να κάνω ενδιαφέρον. Απλά ήταν χάζα βιντεάκια. Γι' αυτό να ξέρετε, στο 24 δεν θα κάνω το ίδιο λάθος όπως στο 22. Θα είναι τακτοποιημένα τα πράγματα, δηλαδή το content και όλα αυτά. Και το θέμα είναι ότι. Αντάξει, το έχω λούσει. Το θέμα είναι ότι το content θα είναι καλύτερο. Θα είναι σχεδόν καθημερινό αν το ίντερνετ είναι καλό. Θα προσέχω να είναι καλό κιόλας, να μην βγάλω καμιά βλακή επιχεία. Θα κάνω προπό, θα το ανεβάσω βίντεο ή θα ανεβάσω βίντεο χωρίς θέμα. Μπορεί να γυρίσω και το Hero of the Day σύντομα, τα giveaways. Θα γίνουν πολλά πράγματα, θα δείτε. Ελπίζω να το δείτε αυτό το βιντεάκι και το κάνω ως ανακοίνωση επειδή αρκετά άτομα δεν περίμενουν 24 να βγει τόσο γρήγορα. Δηλαδή πριν λίγο καιρό το μάθαμε κι εμείς ότι θα βγει, νομίζω βγαίνει 23 του μήνα. Δηλαδή πες ότι ακόμα 5 ή 4 μέρες, δεν θυμάμαι, νομίζω 5 από τώρα από τη στιγμή που κάνω το βίντεο. Και θα βγει ο νέος σερβερ, γι' αυτό να είστε έτοιμοι κι εσείς αν θέλετε να μπείτε στο σερβερ μπείτε, θα είμαι εγώ, συν άλλα άτομα. Κοίτα, από ό,τι είδα έκανα ανακοίνωση και Άντριο Τζέο στο YouTube για το Χουζού και μάλλον κι αυτός θα μπει 25 έτσι όπως φαίνεται. 25 ναι, όχι 24, τι βλάξεις που είμαι, στον 24. Γι' αυτό θα είναι ανταγωνιστικό σερβερ πιστεύω και θα μπουν αρκετά άτομα. Και γνωρίζω αρκετά άτομα που θα μπουν τώρα από τον 22, από τον 23, από τον 21 κτλ. Αλλά πιο πολλοί θα μπουν με διαφορετικά άτομα επειδή θέλουν να τέλος πάντων να τους γνωρίζουν. Και απλά ναι, θα υπάρχουν παίκτες με διαφορετικά ονόματα, αλλά θα είναι παίκτες που ξέρουν να παίζουν κουζού και παίζουν εδώ και χρόνια. Γι' αυτό πιστεύω θα είναι καλό ανταγωνιστικό σερβερ. Γι' αυτό και θα μείνει τώρα είμαστε στην καραντίνα και πιστεύω ότι η καραντίνα θα κρατήσει μέχρι τον Απρίλιο. Δηλαδή θα μας ανοίξουν μετά τον Απρίλιο για λίγο σίγουρα. Γι' αυτό δεν ξέρω τι θα γίνει τον Απρίλιο με το σερβ. Πάντως πιστεύω ότι τις πρώτες 2 μήνες θα υπάρχει αρκετά ανταγωνισμό. Θέμα είναι ότι πόσες ομάδες θα υπάρχουν, πόσες θα είναι ανταγωνιστικές. Από ό,τι έχουμε μάθει αυτή τη στιγμή, τι ομάδες θα φτιάχνουν. Νομίζω η μία ομάδα θα την κάνει ο Ιουτσίχα. Η άλλη ομάδα θα την κάνω εγώ και παρέα μου. Και θα γίνει και ακόμα μια ομάδα από τον boss. Δεν ξέρω τώρα αν ισχύει αυτό και τελικά τι θα γίνει. Πάντως αυτές είναι οι πληροφορίες που έχω ακούσει προς το παρόν. Πάντως τώρα θα δείξει. Θα μπουν. Εντάξει, νικάμε κιόλας πώς και έτσι. Εν τω μεταξύ, στο Steam λένε Voidless. Όποιος θέλει να με κάνει, να παίξουμε καν Rocket League οτιδήποτε. Πάμε λίγο, Ιντερνετ. Τέλος πάντων, ελπίζω το βίντεο να ανεβεί σήμερα το βράδυ. Επειδή τώρα το κάνω record είναι πόσο 10 το βράδυ πες. Ελπίζω να ανεβεί μέχρι. Πω, τώρα είναι και το render και όλα αυτά. Ελπίζω το βίντεο να ανέβει γρήγορα και να μην με πιάσει από το κεφάλι το ίντερνετ. Επειδή αυτό σημαίνει ότι θα το ανεβάσω. Άμα δεν μπορώ να το ανεβάσω τώρα, θα το ανεβάσω αύριο το απόγευμα. 3-4 ώρα όταν γυρίσω. Μετά πριν πάω για δουλειά. Θα δείξει. Πάντως, εν τω μεταξύ, τώρα παίζω χωρίς να σκέφτομαι. Απλά μιλάω. Εν τω μεταξύ, μου έχει λείψει το Χουζού content να σα πω την αλήθεια και όλα τα μπουφάκια και όλε τι φυλακίε. Και από ό,τι βλέπω, το μόνο content αυτή τη στιγμή με Χουζού το έχει ο Τσεπέτο. Που είναι τα streams που κάνει Σαββατοκύριακα από ό,τι έχω μάθει και έχουν γίνει beef με Νταμαντινό, πούτσο λέγεται, δεν ξέρω κι εγώ. Και Ανταμαντινός, ναι, γάμισε, τα έχω ξεχάσει και τα ονόματα. Α, καλά, το έχω λούσει κι αυτό και τα έχω παρατηρήσει, είναι ενδιαφέρον, αλλά το θέμα είναι ότι γάμισε τα μεγάλα άτομα μαλώνουν για παιχνίδια εξάχνω. Τέλος πάντων, όπως μπορεί ο καθένας.
Τι να πω, περιμένω το content. Θα, δεν ξέρω αν θα ανεβάσω την πρώτη μέρα βίντεο, δηλαδή με την πρώτη μέρα, επειδή το recording μάλλον θα το κάνω πριν ως βράδυ, ώστε να δείξω την αρχή του σέρου και το τέλος της πρώτης ημέρας. Επειδή δεν θέλω να σπαμάρω βίντεο μέσα σε μία-δύο μέρες, γι' αυτό μπορεί να ανεβεί το πρώτο βίντεο την δεύτερη μέρα του σερβερ, που θα είναι ολοκληρωμένη η πρώτη μέρα και ένα κομμάτι από τη δεύτερη μέρα. Θα δείξει πώς θα γίνει. Μπορεί να ανεβάσω και π.χ. μόνο την αρχή του δεύτερου σερβερ. Το θέμα είναι ότι το σερβερ θα ανοίξει κακή ώρα και εγώ εκείνη την ώρα δεν θα, μπορώ να δεν θα είμαι σπίτι και δεν θα έχω το να κάνω recording. Γι' αυτό ναι, δεν ξέρω τι να κάνω πραγματικά. Είναι λίγο δύσκολο η πρώτη μέρα, αλλά μάλλον δεν θα παίξω μόλις ανοίξω το σερβερ και θα παίξω λίγο αργότερα, επίτες ώστε να μπορώ να το πιάσω βίντεο και όλα αυτά. Το θέμα είναι ότι, να ξέρετε, θα κάνω και content με άλλα άτομα, δηλαδή δεν θα είναι αυτά τα solo βίντεο που έκανα εγώ, δηλαδή θα μπορεί να φέρω και άλλα άτομα στο βίντεο. Έτσι ώστε να υπάρχει μια δεύτερη φωνή, να μην είναι μονότονο το βίντεο. Και θα προσπίσω να είναι καλύτερο για εσάς, να σας προσεγγεί, καλά thumbnails και όλα αυτά. Εν τω μεταξύ, αν έχει παρατήσει τα thumbnails μου, τέλος πάντων έχουν μια εξέλιξη τώρα, δηλαδή τώρα έμαθα και άλλα editing κόλπα. Το θέμα είναι ότι, τώρα το θέμα είναι ότι, ναι, το internet. Ελπίζω το internet καλά να πάει ώστε να μπορώ να ανεβάζω βίντεο συχνά, επειδή τώρα ένα βίντεο για να το ανεβάσουμε παίρνει κάθε 5 ώρο. Και ναι, είναι χάλια. 5 ώρες editing, μετά 2 ώρες rendering και μετά 5 ώρες να το ανεβάζω. Είναι μισή ολόκληρη μέρα και όσο ανεβάζω βίντεο, το είδαμε στο σπίτι πάει στο διάλογο. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ούτε να δω κάτι στο YouTube, ούτε. Αντάξει, όλο το σκεφτό. Δεν μπορώ να κάνω. Α, πες να μπήκε. Και ναι, λόγω όταν ανεβάζω βίντεο δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Γι' αυτό προσέχω να ανεβάζω βίντεο π.χ. όταν η οικογένειά μου δεν είναι σπίτι για να μην του χαλάω και εγώ την ημέρα για τώρα για βλακίες. Γι' αυτό σταμάτησα να κάνω πιο πολύ το recording, το να ανεβάζω βίντεο και όλα αυτά, επειδή το internet είναι στην καραντίνα τώρα στη Wind που όλοι έχουν Wind και βλακίσει και όλα αυτά, το χρησιμοποιούν και συνέχεια πέφτει. Τέλος πάντων, τώρα μόλις λίγο σταμάτησα, θα τελειώσει και το βίντεο. Τι άλλα, γράψτε μου στα comment αν θα μπείτε εσείς στην 24, ποια θα είναι η ομάδα σας, το όνομα, και αν θέλετε, τέλος πάντων, το content να είναι daily ή weekly. Τώρα για streams μην το σκέφτεστε καν, έχω 6 Mbps, με 6 Mbps δεν πας να κάνεις stream. Γι' αυτό ναι, και τώρα από ό,τι νομίζω το ακούτε έχω, πήρα καινούργιο headset, Razer, Valdakis και τα λοιπά, και το παλιό μικρόφωνο, τέλος πάντων για λίγο δεν θα το χρησιμοποιώ και θα χρησιμοποιώ το καινούργιο μου headset, γι' αυτό νομίζω ο ήχος αυτή τη στιγμή είναι πολύ καλύτερος, θα ακούμε πιο έντονα, αλλά το θέμα είναι ότι θα ακούγεται ο αέρας από το στόμα μου και όλα αυτά, γι' αυτό αναλόγως πως θα πάει μπορώ να αλλάξω ξανά και στο παλιό μικρόφωνο. Θα δείξει. Για δύο τρία βίντεο θα έχω το καινούριο το headset. Πάντως, αυτά από μένα. Easy win. Καλή συνέχεια, μορφόπεδα. Τα λέμε 23 μηνός.